Μοιάζει τόσο πολύ με το μουσακά της γυναίκας μου. Ο μουσακάς της εριέτας μου. اینجا چیکار داری میکنی؟ ها؟ بفرما بیرون. Κύριε, όχι, εγώ απλώς ήθελα να της εξηγήσω, να την من ευχαριστήσω. نمیفهم چی میگی. تو برو بیرون، هر چی بخوای برات میارم. تو برو بیرون دیگه. برو بیرون دیگه میگم. Πραγματικά ήταν πολύ... آقا جان بهش بگو غذای بفرما. خودش همینجاست. دست نخورده است. الان براش گرم میکنه. Όχι, όχι, δεν νέμιχατε. Πραγματικά πολύ νοστιμός. Εγώ ήρθα απλώς για να σας ευχαριστήσω. Ήταν πραγματικά πολύ νοστιμό. Αυτό ακριβώς ήρθα να σας πω. Έτσι ακριβώς το έφτιαχνε η κυρία. مثل کنسرو ها گرمش کنم برات میارم. برو دیگه آقا. Ondan işin olmasın. O hiç zat bilmez. نه دیور نه istiyor. Τι ne Zakaryan, τι θέλεις? Τίποτα. Εγώ απλώς ήρθα εδώ για να τους ευχαριστήσω. Να τους πω πόσο νόστιμος ήταν ο μουσακάς που έφτιαξε η κυρία. Τίποτα περισσότερο. O çok teşekkür ediyor. Yemekler çok güzel olmuş. Onun hanımı da böyle güzel yemekler yapardı. Μετά από 5 ολόκληρα χρόνια, ξανάφερε την εριέτα μου τόσο ζωντανά στη μνήμη μου. Αυτή η γυναίκα. Εδώ. Σε αυτό το μέρος.